Νορβηγία, 13 Οκτωβρίου, 4 βαθμοί Κελσίου και είμαι στο δρόμο για το μετρό, πηγαίνω δουλειά. Σε κάθε στάση μετρό έχεις την επιλογή να πας από ράμπα ή να χρησιμοποιήσεις τις σκάλες. Προσπαθεί να ξημερώσει. Πάντα κάνω στάση στο 7-Eleven για να γεμίσω την κούπα μου με καπουτσίνο. Τελειώσαμε το ραπόρτ και ξεκινάω τη βάρδια. Εργάζομαι στο δημόσιο της Νορβηγίας ως νοσηλεύτρια στην κατοίκον νοσηλεία. Οι νοσηλευτές έχουν μεγάλο καθηκοντολόγιο στην Νορβηγία, πολλές ευθύνες και πολλές προκλήσεις. Ωστόσο, οι συνθήκες εργασίας, η ποιότητα ζωής στην Νορβηγία, καθώς και ο μισθός, σε ανταμείβουν. Ο Δήμος Μπάρου μου παρέχει αυτοκίνητο, ώστε να μετακινούμε από σπίτι σε σπίτι. Με την κατοίκον νοσηλεία έχω την ευκαιρία να γνωρίζω πανέμορφα τοπία. Το συγκεκριμένο σπίτι είναι δίπλα σε ένα ποτάμι με απίστευτη θέα.